Κυρίες και κύριοι, μαζί μου εδώ στην πρώτη λέξη, ο υποδιευθυντής της Τροχέας Αττικής, ο κύριος Δημήτρης Παπαγεωργίου. Χαίρομαι πολύ που είστε εδώ. Και εμείς χαιρόμαστε. Καλώς σας βρήκαμε. Σε μια βροχερή ημέρα, δεν ξέρω, φαντάζομαι και εσείς οι άνθρωποι της Τροχέας ταλαιπωρείστε από την κίνηση, ειδικά στις βροχερές ημέρες. Δεν γλιτώνετε εσείς, δεν κυκλοφορείτε από κάπου αλλού. Φυσικά και εμείς είμαστε μέσα μέρος της κοινωνίας, κινούμε στους δρόμους. Βέβαια, η δικιά μας δουλειά είναι να εποπτεύουμε και να ελέγχουμε τους υπόλοιπους οδικούς, αλλά είμαστε κι εμείς παθόντες της κίνησης του κυκλοφοριακού. Ως ιδιώτες, όταν έχετε να πάτε κάπου στην προσωπική σας ζωή, με την οικογένειά σας, περνάτε ότι περνάμε όλοι εμείς οι υπόλοιποι. Ισχύει κανονικά. Με το περιπολικό, βέβαια, δουλειά μας είναι να ανοίγουμε το δρόμο κατά το δυνατόν, να εξυπηρετούνται οι συμπολίτες μας. Λοιπόν, με το κυκλοφοριακό και το ποτηλιάρισμα να έχει γίνει καθημερινότητα πλέον στην Αττική. Το ακούω, το ακούτε, το λέμε πολλές φορές όλοι μας στην αγανάκτησή μας. Πού είναι η τροχέα? Και θέλω να ρωτήσω αν η τροχέα πραγματικά με τη σημερινή κατάσταση μπορεί να παίξει κάποιο ρόλο στο κυκλοφοριακό ή αν όλο αυτό που συμβαίνει είναι πάνω από τις δυνάμεις σας. Κοιτάξτε, να κάνω μια παραδοχή, την εξής παραδοχή, ότι η Αθήνα, η περιοχή της Αττικής, η ευρύτερη περιοχή της Αττικής είναι μια μητρόπολη πλέον. Μιλάμε για το μισό πληθυσμό της Ελλάδας στην Αττική και γύρω στα 3 μπορεί και παραπάνω εκατομμύρια οχήματα, τα οποία είναι ενεργά στην περιοχή της Αττικής. Οι υποδομές της Αττικής είναι αυτές που ξέρουμε όλοι μας, οι δρόμοι είναι αυτοί που ξέρουμε όλοι μας, το οποίο σημαίνει ότι η τροχέα μπορεί να κάνει και κάνει αυτό που πρέπει να κάνει, αλλά μην περιμένουμε θαύματα. Η τροχέα είναι σε βασικούς οδικούς άξονες και ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να κρατάει τους κόμβους ανοιχτούς από το να μην μπλοκάρουμε τα ρεύματα κυκλοφορίας, δηλαδή οι κάθετοι δρόμοι με τους βασικούς οδικούς άξονες. Άρα, όταν πίζει η Εθνική Οδός, όταν πίζει η Αττική Οδός, για να είμαστε ειλικρινείς, εσείς πρακτικά δεν μπορείτε να κάνετε και τίποτα. Ειδικά σε οδικούς άξονες όπως ο Κηφισός, όπως η Αττική Οδός, άξονες οι οποίοι δεν έχουν φανάρια σηματοδότες, δεν μπορεί να κάνει κάτι η τροχέα πέρα από κάποιες διευθετήσεις στην οδική κυκλοφορία στην έξοδο της Αττικής Οδού που φεύγει για Αθηνολαμίας. Δεν μπορεί να παίξει κάποια άλλη διευθέτηση. Τώρα μιλάμε για άξονες οι οποίοι έχουν φανάρια. Εκεί είναι η παρέμβαση της τροχέας. Μόνο στα φανάρια να ρυθμίσετε καλύτερα την κυκλοφορία, αν το φανάρι δεν τα καταφέρνει πολύ καλά δεδομένη τη στιγμή. Εκεί που υπάρχει η παρουσία της τροχέας πάντως και τη βλέπουμε το τελευταίο διάστημα είναι στη Λέα και στην Αττική Οδό και στην Εθνική Οδό. Έχει βελτιωθεί καθόλου η κατάσταση στην λωρίδα ανάγκης? Στην ουσία, εξακολουθούν να μπαίνουν όλοι και να την κάνουν πέμπτη λωρίδα στο δρόμο? Πώς είναι η εικόνα? Δυστυχώς δεν θα πω ότι έχει βελτιωθεί η κατάσταση. Είναι μια παράβαση η οποία πέρα από την παράβαση του κωδικού της κυκλοφορίας είναι και αντικοινωνική. Δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας, όλοι οι οδηγοί, ότι αν χρειαστούμε την Λέα και υπάρχει κάποιος άλλος οδηγός μέσα αυτοκίνητο που δεν πρέπει να είναι, τότε θα έχουμε πρόβλημα. Είναι μια παραβατική συμπεριφορά την οποία αστυνομεύουμε εντατικά, συστηματικά, σε ώρες αιχμής, εκεί που έχουμε το μεγαλύτερο πρόβλημα, δηλαδή είναι όλες φρακαρισμένες οι λωρίδες του Κηφισού και κάποιοι οδηγοί μπαίνουν στη Λέα για να πάνε πιο μπροστά από τους υπόλοιπους. Είμαστε εκεί. Ωραία, επειδή έχουμε και ένα νέο κόκ, λοιπόν, εγώ θα σας ρωτάω για το τι σημαίνει σε επίπεδο παράβασης οτιδήποτε λέμε εδώ πέρα. Η Λέα τι είναι σήμερα από εδώ και πέρα? Με πιάνετε εμένα να κινούμε στη Λέα. Τι με περιμένει με το νέο κόκ? Να μην σταθούμε στην παράβαση της Λέας συγκεκριμένα, να σας πω τι έχει ο κώδικας, τι προβλέπει ο νέος κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Η Λέα με τον προηγούμενο κώδικα οδικής κυκλοφορίας προέβλεπε 60 μέρες αφαίρεση της άδειας οδήγησης και των πινακίδων κυκλοφορίας. Δηλαδή τιμωρούσε και τον οδηγό και το αυτοκίνητο. Τώρα η Λέα προβλέπει πρόστιμο 350 ευρώ και αφαίρεση της άδειας οδήγησης για 60 ημέρες. Ο νέος κώδικας έχει αλλάξει τα πάντα και δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι. Έτσι, δεν έχει περάσει και εύκολα προς τα έξω και συνήθως αυτό συμβαίνει σιγά-σιγά. Τι άλλαξε με τον νέο κώδικα? Έχουμε πραγματικά μια αυστηροποίηση σε όλους τους κανονισμούς αυτή τη στιγμή της οδικής συμπεριφοράς? Θα ήθελα να πω ότι δεν έχει αυστηροποιήσει το πλαίσιο με την έννοια που λέμε όλοι μας ότι τα ποσά είναι μεγάλα ή οτιδήποτε. Κάποιες παραβάσεις, ο σκληρός πυρήνας των παραβάσεων διατηρήθηκαν στις ποινές που ήταν. Κάποιες παραβάσεις όπως το κράνος, η ζώνη κλπ., οι οποίες ήταν με το προηγούμενο καθεστώς, είχαν μηδενικό πρόστιμο και αφαίρεση άδειας οδήγησης και των πινακίδων, εξορθολογίστηκαν έτσι ώστε να τιμωρείται ο οδηγός με την αφαίρεση άδειας οδήγησης πλέον μόνο και ένα χρηματικό πρόστιμο. Όχι παραπάνω από τα υπόλοιπα, 350 ευρώ, ανάλογα στην παράβαση 700 ευρώ το ανώτερο. Και όχι πινακίδες. Ο νέος κώδικας δεν είναι τιμωρητικός προς το αυτοκίνητο. Δηλαδή, δεν τιμωρούμε μια οικογένεια, έκανε ο πατέρας ή η μητέρα μια παράβαση ή ο γιος, θα μείνει όλη η οικογένεια χωρίς αυτοκίνητο. Τιμωρούμε τον οδηγό έτσι ώστε να καταλάβει ο οδηγός ότι με αυτή την συμπεριφορά την παραβατική τέθηκε προσωρινά εκτός του σώματος, ας πούμε, των λοιπών οδηγών. Να καταλάβει λίγο ότι αυτή η συμπεριφορά του προξένησε ή μπορεί να προξενήσει ένα τροχαίο ατύχημα. Για να τα πάρουμε λίγο σιγά-σιγά, να τα βάζουμε σε μια σειρά, παίρνετε πλέον με βάση το νέο κώδικα λιγότερες πινακίδες. Σωστά. Έτσι, δεν τιμωρούμε το όχημα σε τόσες περιπτώσεις όσο το τιμωρούσαμε.
Αυτό δεν σημαίνει ότι παίρνετε λιγότερα διπλώματα όμως. Όχι, τα διπλώματα, η πλειονότητα των παραβάσεων του κώδικα κυκλοφορίας είναι πλέον αφαίρεση της άδειας οδήγησης. Mm-hmm. Δηλαδή, τι μπορούμε τον οδηγό να καταλάβει ο οδηγός ότι η συμπεριφορά του αυτή η οδηγική θα του έχει αυτή τη συνέπεια. Δεν μπορούμε και το αυτοκίνητο. Εξαίρεση αποτελούν κάποιες παραβάσεις, είπα, του σκληρού πυρήνα που αφαιρούνται και οι πινακίδες, αλλά είναι ελάχιστες. 5-10 παραβάσεις σε όλο τον κώδικα της κυκλοφορίας. Και φαντάζομαι δεν έχει ασφάλεια το αυτοκίνητο. Η ασφάλεια είναι μια διάταξη η οποία είναι εκτός του κώδικα της κυκλοφορίας. Παραμένει ως είχε, ναι, αφαιρείται και οι πινακίδες και η άδεια κυκλοφορίας του οχήματος μαζί με την άδεια οδήγησης είναι εκτός του κώδικα της κυκλοφορίας. Ωστόσο, αυτή παραμένει ως έχει. Πού είναι πιο αυστηρός ο νέος κώδικας οδικής κυκλοφορίας? Πείτε μου ενδεικτικά πού σοβαρεύουν τα πράγματα, για να το πω απλά. Αυτό που ουσιαστικά διαφοροποιεί ο κώδικας και αυστηροποίησε είναι η υποτροπή. Δηλαδή είναι παραβάσεις οι οποίες συγκεκριμένες μέθη, οδήγηση υπό την επίρρεια, με μεγάλη ταχύτητα, με κινητό, χωρίς κράνος, είναι όλες τις παραβάσεις σκληρές που λέμε εμείς οι τροχονόμοι, οι οποίες οδηγούν απευθείας στο τροχαίο ατύχημα. Αυτές έχουν ενταχθεί στο σύστημα της υποτροπής και έχουν φυσικά διατηρηθεί υψηλά τα πρόστιμα. 1.200 ευρώ πρόστιμα, 700 ευρώ πρόστιμο, αφαίρεση της άδειας οδήγησης για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Είναι παραβάσεις οι οποίες πάνω κάτω ίσχυε και πριν ήταν αυστηρό το πλαίσιο. Έχει μια δικαιοσύνη αυτό, υπό την έννοια ότι, κάνεις μια παράβαση, τιμωρείσαι, αλλά αν είσαι αδιόρθωτος, αν είσαι από εκείνους που κάνουν την ίδια παράβαση ξανά και ξανά και ξανά, εκεί πλέον τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα για σένα, έτσι. Ναι, φυσικά, γιατί εκεί αποσκοπεί και ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Ο προηγούμενος κώδικας είχε μια διαβάθμιση προστίμων. 13 διαφορετικά πρόστιμα. 20 ευρώ, 50 ευρώ, 75 ευρώ, 150 ευρώ, 350 ευρώ, 1000 ευρώ, 1250 ευρώ. Τώρα πλέον έχει κωδικοποιηθεί σε 4 βασικές κατηγορίες, οι ποινικές κατηγορίες και μία επιπλέον κατηγορία στις σοβαρές παραβάσεις. Δηλαδή είναι παραβάσεις οι οποίες έχουν αντιστοιχιστεί με ό,τι ίσχυε πριν και έχουν εξορθολογιστεί με το τι βλέπουμε σήμερα. Τι μας δείχνουν τα δεδομένα που μαζεύουν πίσω σαν τροχέα, μαζεύει το Υπουργείο Υποδομών Μεταφορών. Δηλαδή στην Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή του Κώδικα έγινε μια πολύ καλή δουλειά για να εξορθολογήσουμε τις παραβάσεις. Βεβαίως, κύριε Παπαγεωργιού, αυτό έχει οδηγήσει και σε μια γενιά οδηγών, οι οποίοι έχουν χάσει το δίπλωμά τους και οι οποίοι επειδή πρέπει να κυκλοφορήσουν, επειδή θέλουν να κυκλοφορήσουν, απλά κυκλοφορούν χωρίς δίπλωμα. Δηλαδή έχουν αυξηθεί πάρα πολλοί αυτοί ανάμεσά μας, οι οποίοι κυκλοφορούν χωρίς δίπλωμα γιατί πολύ απλά τους το έχετε πάρει. Ισχύει αυτό που λέτε. Γι' αυτό και ο νέος κώδικας προέβλεψε στην περίπτωση αυτή επιπλέον και ποινική κύρωση σε αυτόν τον οδηγό τον οποίον πιάνουμε, καταλαμβάνουμε να οδηγεί χωρίς δίπλωμα γιατί του είχε αφαιρεθεί για μια άλλη παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Οπότε σιγά σιγά αυτό θα διαχυθεί στην κοινωνία και θα μαθευτεί στους οδηγούς ότι εδώ μιλάμε για ποινικές παραβάσεις, ίσως για προφυλάκηση αναλόγως της παράβασης. Άρα σοβαρεύουν τα πράγματα πολύ. Έχετε δημιουργήσει μια νέα ομάδα στην τροχέα, η οποία λειτουργεί το τελευταίο διάστημα και λειτουργεί, θα πω εγώ. Δηλαδή τους βλέπουμε αυτούς τους ανθρώπους. Πείτε μας δύο λόγια για αυτή την ομάδα. Μιλάμε για τις ομάδες ΟΕΠΤΑ, τις ομάδες πρόληψης, ελέγχου και τροχαίων ατυχημάτων. Είναι ειδικές ομάδες στελεχωμένες από προσωπικό, νέους αστυνομικούς κατά πλειοψηφία, οι οποίοι αντιμετωπίζουν τέτοιες παραβάσεις σκληρές και ειδικές παραβάσεις, αυτοσχέδιους, μέθη που βλέπουμε κάθε Παρασκευή Σάββατο. Είναι ομάδες οι οποίες εδώ πολλά χρόνια λειτουργούν, αλλά το τελευταίο διάστημα έχουν ενισχυθεί. Τώρα μιλάμε για γύρω στα 70 άτομα και αναμένεται μια επιπλέον ενίσχυσή τους κατόπιν εντολών της πολιτικής και φυσικής ηγεσίας για επιπλέον ενίσχυσή τους, για να βλέπουν όλοι οι οδηγοί, γιατί μία εικόνα, 1000 λέξεις, ότι υπάρχει έλεγχος. Και αυτή η ομάδα είναι και καλά εξοπλισμένη, θα πω εγώ. Είχα επισκεφθεί και το στρατηγείο σας, θα πω. Πολυτελή αυτοκίνητα από κατασχέσεις τα οποία τα χρησιμοποιεί αυτή η ομάδα. Πάρα πολύ γρήγορες μοτοσυκλέτες από κατασχέσεις για να μπορούν να προλάβουν τους γρήγορους μοτοσυκλετιστές οι οποίοι κάνουν παραβάσεις. Δηλαδή είστε καλά εξοπλισμένοι σε αυτό το κομμάτι. Ναι, φυσικά. Μιλάμε όπως είπαμε πριν, για ειδικές ομάδες, οι οποίες θα ακολουθήσουν ένα όχημα το οποίο κινείται με ταχύτητα, θα το σταματήσουν με ασφάλεια, έτσι ώστε να το ελέγξουν και να το οδηγήσουν στη δικαιοσύνη, να επιβάλλουν τις κυρώσεις, να προλάβουμε το τροχαίο ατύχημα. Πέραν των οχημάτων, αυτές οι ομάδες παρακολουθούν και τα social media. Δηλαδή κάνουν μια επιπλέον δουλειά, παρακολουθούν πού θα γίνουν αυτοσχέδιοι, πού θα γίνουν συγκεντρώσεις, gatherings. Όλα αυτά παρακολουθούνται έτσι ώστε να είμαστε εκεί πριν γίνει. Και πάλι σας λέω το τροχαίο ατύχημα. Δεν είναι σκοπός να γράφουμε την παράβαση Sony και καλά. Αυτό που νομίζουν ότι βγήκαν οι τροχονόμοι να γράψουν, να μαζέψουν χρήματα για το ταμείο. Και μια και μιλάμε για social media, δεν είναι και καλή ιδέα πλέον να τρέξω εγώ με 250 χιλιόμετρα στην Εθνική Οδό και να το σηκώσω στο Instagram μετά και να σας δείξω και το βιντεάκι, γιατί μάλλον κάποιος θα το δει αυτό. Το παρακολουθείτε και είχαμε και πρόσφατα συλλήψεις με αυτόν τον τρόπο. Σωστά, έτσι. Το παρακολουθούμε και είμαστε σε ανοιχτή επικοινωνία με τις αγγελικές αρχές.
και απλώς πάνε για κακούργημα. Ναι, εδώ τι γίνεται? Υπάρχει τροχονόμος Instagrammer, ας πούμε, ο οποίος κάθεται όλη την ημέρα στο Instagram και ψάχνει να δει ποιος έχει σηκώσει βιντεάκι. Πώς λειτουργεί? Δεν θα το έθετε έτσι, όμως μέσα στα καθήκοντα των αστυνομικών αυτών στην καθημερινή τους δραστηριότητα να παρακολουθούν και πού γίνονται αυτά τα gatherings. Και μάλιστα όχι μόνο οι συνάδελφοι αυτοί της ΟΕΠΤΑ και οι υπόλοιποι πολίτες μας στέλνουν email ότι κοιτάξτε, είδα αυτό στα social, θα γίνει αυτό. Έχουμε και ενημέρωση από οδηγούς, γονείς. Δεν είναι δηλαδή. Υπάρχει καταγγελία. Φυσικά. Καταγγελία, ενημέρωση. Παύλα ενημέρωση, θα το πω εγώ. Αν λοιπόν εγώ σηκώσω ένα βίντεο που τρέχω με 200 χιλιόμετρα κάπου. Έτσι. Έρχεστε και μου χτυπάτε το κουδούνι και μου λέτε τι, έλα εδώ, έχει σηκώσει αυτό το βίντεο για εξηγήσω, ας πούμε, πώς πάει, πώς λειτουργεί. Γίνεται κανονικά δικογραφία. Ενόρκος, καταθέτεται. Τι έχεις βγει εδώ πέρα, ποιος λογαριασμός το ανέβασε, άρση απορρίτου. Είναι μια διαδικασία. Είναι δικό σου, δεν είναι δικό σου το βίντεο. Φυσικά. Κακό η επίδειξη, γιατί είναι και επίδειξη βεβαίως να το κάνεις και να το βάζεις και στο διαδίκτυο μετά. Εμείς το προσεγγίζουμε ότι αυτή όλη η συμπεριφορά μας, η δράση μας σαν τροχέα είναι για το καλό. Δεν είναι να σας πω τώρα ότι κακό αυτό που κάνουμε. Πρέπει να μαζευτούν αυτοί οι άνθρωποι. Ο κώδικας του κυκλοφορίας είναι μια αμοιβαία αποδοχή των όλων μας ότι πρέπει να τηρούμε αυτούς τους κανόνες για να κυκλοφορούμε. Ένας μας να μην τηρήσει τον κανόνα αυτό, οδηγεί στο τροχαίο ατύχημα. Σωστό. Και αν είναι μια ηλικία ζημία, έχει καλώς. Αν μιλάμε για απώλεια ζωής, τι κάνουμε? Και την ίδια ώρα η ίδια ομάδα, και όχι μόνο, κάνει και ένα μπαράζ ελέγχων για αλκοόλ, τα αλκοτέστ. Έτσι. Εδώ τώρα τα αποτελέσματα ποια είναι? Αυτό που βλέπουμε γύρω μας στους 10 οδηγούς, τι θα βρείτε? Δυστυχώς το ποσοστό είναι μεγάλο των οδηγών που είναι υπό την επίρρεια μέθης. Δεν μπορώ να σας πω συγκεκριμένο αριθμό, δηλαδή είναι 1 στους 5, 1 στους 10 κλπ. Αυτό ποικίλει της ημέρας, της ώρας και του σημείου. Εμείς επιλέγουμε τέτοια σημεία έτσι ώστε όλοι οι οδηγοί που θα περάσουν από το σημείο ελέγχου να ελεγχθούν. Αυτό, άμα είναι μια Σάββατο βράδυ, μια Παρασκευή βράδυ, μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλο αριθμό αναλογίας ελεγχόμενων με παραβατών. Δυστυχώς υπάρχει, νομίζω το πρώτο οκτάμινο ήταν πάνω από 5.000 συμπολίτες μας οι οποίοι κατελήφθησαν υπό την επίρρεια μέθης. Άρα συνεχίζουμε να πίνουμε και να οδηγούμε παρά τα μέτρα, παρά τις ποινές. Έχει μειωθεί, μπορώ να πω λίγο το ποσοστό οδηγών, αλλά παραμένει μια πραγματικότητα ότι αρκετοί οδηγοί πίνουν και με το αυτοκίνητο τους. Βέβαια, αυτό δεν είναι μόνο μια προσέγγιση της τροχέας ή έλεγχη της τροχέας. Και το μέτρο ταυτόχρονα της κίνησης μέσω μαζικής μεταφοράς το Σάββατο την Κυριακή, όλο αυτό θα βοηθήσει και θα οδηγήσει συμπολίτες μας να πάρουν το μετρό. Το λεωφορείο να γυρίσουν. Βέβαια. Τώρα, αυτό το μέτρο, μια και το είπατε, που πάμε στην Κηφισίας, Σάββατο βράδυ, κλείνουμε όλο το δρόμο και τους ελέγχουμε όλους. Απ' τη μία ακούγεται καλό, πρέπει να σας πω. Απ' την άλλη, τιμωρεί και τον νομοταγή πολίτη, ο οποίος θα περιμένει μία ώρα σταματημένο στο δρόμο σε μια απίστευτη κίνηση και μπορεί εκείνη την ώρα πρέπει να πάει σπίτι του, να πάει στα παιδιά του, να γυρίσει νωρίς για να πάει στη δουλειά του την άλλη μέρα για να ελεγχθεί. Δεν είναι λίγο ακραίο αυτό? Έχει σηκώσει μεγάλη συζήτηση αυτό με το ότι κλείνουμε όλο το δρόμο, κάτσε να περιμένεις μία ώρα και κάποια στιγμή θα έρθει η σειρά σου να σε ελέγξουν. Κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Σκοπός μας είναι, είπαμε, να διώξουμε αυτούς, να αφαιρέσουμε αυτούς τους οδηγούς από την επίρρεια μέθης, να τους διώξουμε από τους δρόμους που είμαστε όλοι μας. Έχουμε τελευταίες αιχμής αλκοολόμετρα για να ελέγξουμε ταχύτητα, να ελέγξουμε τους οδηγούς. Κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Φαντάζομαι κατανοούν όλοι οι οδηγοί ότι δεν γίνεται για να τους ταλαιπωρήσουμε. Αυτό γίνεται για να τους προστατεύσουμε. Ναι, αλλά αν έχετε τη δυνατότητα να ελέγξετε, για παράδειγμα, 50 οδηγούς την ώρα, 100 οδηγούς την ώρα, 200 οδηγούς την ώρα, δεν ξέρω και πόσο είναι το συνεργείο. Γιατί να σταματήσουμε 3.000 ανθρώπους να περιμένουν? Νομίζω ότι τα μηχανήματα που έχουμε, τα αλκοολόμετρα που έχουμε, δίνουν τη δυνατότητα με προμέτρηση να ελέγχουν πάρα πολλούς ανθρώπους πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή, φυσάς, φεύγεις. Δηλαδή, δεν καθυστερούμε τους πολίτες. Απλώς μπορεί να είναι η ροή μεγάλη και στο σταμάτα ξεκίνα να δημιουργεί ένα πρόβλημα. Το λέω αυτό γιατί έχουμε το μποτιλιάρισμα, το συζητήσαμε και πριν. Το έχουμε τις ώρες αιχμής, το έχουμε τα πρωινά. Αν μας το δημιουργεί και η τροχιά το βράδυ σε κάποιους δρόμους, εκεί υπάρχει και το έλεος πια από ένα σημείο και μετά. Ναι, αλλά πρέπει όλοι να σταθμίσουμε το τι θέλουμε να κάνουμε και για ποιο λόγο είναι η τροχιά εκεί πέρα. Σκοπός μας είναι να καταφέρουμε αυτό που λέμε να μην υπάρχει τροχιά. Δηλαδή, σκεφτείτε να καταφέρουμε να δουλεύουμε έτσι ώστε αυτό που κάνουμε, η δουλειά της τροχιάς είναι να καταφέρουμε με μηδενικό ατύχημα. Να μην υπάρχει παραβάτης, το οποίο σημαίνει να μην έχω δουλειά εγώ. Αυτό θέλουμε. Το εύχομαι και εγώ να μην έχετε πολλή δουλειά και για τα καλά και για τα άσχημα που είναι τα τροχαία ατυχήματα. Αυτό έχει οδηγήσει βεβαίως όλο το αλκοτέστ και η αυστηροποίηση των νόμων και σε ένα άλλο φαινόμενο. Φαντάζομαι το βλέπετε και εσείς και το καταγράφετε. Πολλά τροχαία με εγκατάλειψη. Ο άλλος λέει ότι έχω πιει, τράκαρα τον μπροστινό μου, προκάλεσα ατύχημα, πολλές φορές τραυμάτισα άνθρωπο, σηκώνομαι και φεύγω για να μην με μετρήσει τροχαία.
Δυστυχώς είναι και αυτή μια πραγματική συμπεριφορά σε τροχαία ατυχήματα και υλικών ζημιών και σωματικών βλαβών. Αρκετοί οδηγοί, όχι πολλοί, αρκετοί οδηγοί εγκαταλείπουν το σημείο του τροχαίου ατυχήματος. Είναι μια συμπεριφορά η οποία όμως διώκεται παραπάνω ποινικά από τον νομοθέτη. Δηλαδή προβλέπει πλέον κυρώσεις. Και όταν είναι μάλιστα σωματική βλάβη και έχει εγκαταλείψει το τροχαίο ατύχημα, μιλάμε για κακουργηματικού τύπου παράβαση. Πάντως, αυτός ο οποίος θα εγκαταλείψει το σημείο ενός ατυχήματος, πρακτικά δεν μπορεί να ελεγχθεί για το αν έχει καταναλώσει αλκοόλ ή όχι. Και το λέω αυτό γιατί είναι σημερινή συζήτηση αυτή. Έχουμε τον ηθοποιό, τον κύριο Μπισμπίκη, ο οποίος έχει προκαλέσει ένα ατύχημα. Η μεγάλη συζήτηση, ήταν μεθυσμένος, δεν ήταν μεθυσμένος, είχε καταναλώσει αλκοόλ, δεν είχε καταναλώσει αλκοόλ, δεν θα το μάθουμε ποτέ. Υπό την έννοια ότι δεν θα τον μετρήσετε γιατί παρουσιάστηκε την επόμενη μέρα, έτσι δεν είναι? Σωστά. Δεν επιτρέπεται να μετρηθεί οποιοδήποτε οδηγός όταν εγκαταλείψει το σημείο του τροχαίου ατυχήματος και δεν είναι υπό την εποπτεία μας. Γιατί μπορεί να γυρίσει σπίτι του, να πιει κάποιο ποτήρι αλκοόλ κλπ. Αυτό δεν μπορεί να ληφθεί υπόψη στην συμπεριφορά του η οποία προκάλεσε το τροχαίο ατύχημα. Δυστυχώς. Αυτή είναι η πρόληψη, αυτός είναι ο νομοθέτης και δεν νομίζω ότι μπορεί να λυθεί και κάπως αλλιώς το ζήτημα αυτό. Η απάντηση εδώ λοιπόν κάποιου ο οποίος έχει καταναλώσει αλκοόλ και αν το μετρήσετε την επόμενη μέρα είναι ότι πήγα σπίτι μου μετά το τροχαίο, ήμουν πάρα πολύ στεναχωρημένος ή σοκαρισμένος και ήπια, αλλά ήπια μετά το τροχαίο. Εκεί δεν μπορείτε να καταλάβετε εσείς αν πράγματι είναι πριν το τροχαίο η κατανάλωση του αλκοόλ ή μετά. Άρα πρακτικά δεν έχουμε καμία ιδέα για το τι έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος. Σωστά. Δυστυχώς δεν μπορούμε να το μετρήσουμε, ούτε θα έχουμε καμία ιδέα, όπως είπατε πολύ καλά, για το αν ήταν υπό την επίρρεια μέθης όταν προκάλεσε το τροχαίο ατύχημα. Αλλά θεωρώ ότι όλο αυτό θα συνεκτιμηθεί από τον δικαστή ενώπιον ακροατηρίου. Θα το συνεκτιμήσει ο ακροατής, ο δικαστής, τι ζημιά προκάλεσε σε αυτοκίνητα, τι θα μπορούσε να προκαλέσει, όλα αυτά θα συναποφασιστούν στην έδρα του δικαστηρίου. Βέβαια, εμείς, να πω και κάτι άλλο, σαν τροχαία, αναλόγως του ατυχήματος, πέρα από την εγκατάλειψη, μπορούμε να βάλουμε και επιπλέον ποινές. Το 290 του ποινικού κώδικα, διατάραξη δημόσιας συγκοινωνίας, το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε επιπλέον κυρώσεις, αναλόγως των διαπιστώσεων που θα. Εδώ το είχαμε στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό. Αυτό δεν το γνωρίζω, αλλά μιλάμε για 10 αυτοκίνητα και τις ζημίες που έκανε. Υπάρχει περίπτωση να μπει και στην δικογραφία και το 290. Και εδώ υπάρχει και μια άλλη διαδικασία βεβαίως, ότι δεν παρατάω το αυτοκίνητο μου σοκαρισμένος και φεύγω. Ο συγκεκριμένος το πήρε, το πήγε 500 μέτρα πιο πίσω, το έκρυψε στην ουσία και προσπάθησε να φύγει και να μην τον πάρει χαμπάρι κανένας. Έτσι φαντάζομαι και αυτό έχει μια ποινική διαφορετική αντιμετώπιση. Όλα αυτά αποτυπώνται στη δικογραφία ενός τροχαίου ατυχήματος, τι έγινε, τι ζημίες προκλήθηκαν, πώς κινήθηκε ο οδηγός και όλα αυτά προσμετρώνται. Δηλαδή, μπορεί, όπως είπατε πριν, ο νομοθέτης να μην τον πιάσει από το τροχαίο ατύχημα που εγκατέλειψε, αλλά όλη η συμπεριφορά τη οδηγική θα ληφθεί υπόψη σε ένα δικαστήριο. Σε ένα τέτοιο τροχαίο, λοιπόν, όπου έρχεται ένας άνθρωπος με ένα αυτοκίνητο και διαλύει 10 αυτοκίνητα και σηκώνεται και φεύγει. Εσείς ξεκινάτε μια έρευνα μετά να το εντοπίσετε, φαντάζομαι. Έτσι. Εδώ έχουμε την τέτοια ότι ενημερώθηκα και παρουσιάστηκα μόνος μου. Αυτό βοηθάει στην ποινική αντιμετώπιση. Και αυτό λαμβάνεται υπόψη από το δικαστήριο. Η όλη συμπεριφορά και πριν και μετά και κατά τη διάρκεια, όλο αυτό προσμετράται. Προσμετράται από την έδρα. Γιατί είχαμε σύλληψη στην συγκεκριμένη περίπτωση? Έρχεται ένας άνθρωπος και λέει: ναι, εγώ τρελάθηκα, βάρεσα 10 αυτοκίνητα. Ήταν στο όριο του αυτοφόρου. Ήταν στο όριο του αυτοφόρου. Γι' αυτό. Αν είχε παρουσιαστεί την επόμενη μέρα, δεν θα είχαμε καν σύλληψη. Δεν θα είχαμε καθόλου. Θα σχηματιζόταν δικογραφία και θα πήγαινε στον εισαγγελέα. Οι χειροπέδες είναι επειδή έτσι προβλέπει ο νόμος. Δεν είναι επειδή, φαντάζομαι, κρίνεται κάποιος επικίνδυνος να διαφύγει εκείνη την ώρα και προσάγεται στα δικαστήρια με χειροπέδες. Αυτό λέω. Σε κάθε περίπτωση σύλληψης. Να μου το εξηγήσετε αυτό, γιατί προκάλεσε και αυτό μεγάλη συζήτηση. Γιατί αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος παρουσιάστηκε μόνος του, πήγε με χειροπέδες στο δικαστήριο. Σε κάθε περίπτωση που έχουμε σύλληψη ενός οδηγού κλπ., οι χειροπέδες τίθεται κανονικά. Όπως προβλέπετε. Αυτή είναι η διαδικασία, έχει συλληφθεί. Είναι ύποπτος τροχαίου ατυχήματος. Είναι κομμάτι του νόμου. Δηλαδή δεν οδηγείται κάποιος στα δικαστήρια χωρίς χειροπέδες. Το κάνουμε σε κάποιους και δεν το κάνουμε σε κάποιους. Η πρόβλεψη είναι ότι πρέπει να χειροπεδείται. Τελικά ένας επώνυμος άνθρωπος, ο οποίος προκαλεί ένα ατύχημα, έχει καλύτερη ή χειρότερη αντιμετώπιση? Θέλω να πω ότι από τη μία έχει την καλύτερη συμπεριφορά της τροχαίας επειδή είναι επώνυμος, ή επειδή πέφτουν και τα βλέμματα πάνω του και τα φώτα πάνω του, τηρείται κατά γράμμα ο νόμος και περνάει χειρότερα? Όχι. Δεν υπάρχει καμία αντιμετώπιση διαφορετική από εμάς. Είτε είναι επώνυμος, είτε κανονικός πολίτης κλπ. Δεν έχει καμία διαφορά σε εμάς. Μιλάμε τώρα, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πλάκη σε ένα τροχαίο ατύχημα, είτε έχει αφαιρέσει μια ζωή, είτε έχει προκαλέσει κάποια σωματική βλάβη, μια ηλικία ζημία. Δεν έχει καμία απολύτως διαφορά για εμάς. Καμία απολύτως διαφορά. Εξηγήστε μου και κάτι για να το κλείσουμε αυτό. Έτσι όπως είναι ο νόμος σήμερα. Γιατί εδώ προσπαθώ να καταλάβω και ένα παράδοξο που υπάρχει. Με πιάνετε εμένα να έχω τρακάρει 10 αυτοκίνητα και με μετράτε και είμαι πιωμένος. Ή δεν με πιάνετε γιατί σηκώνομαι και φεύγω, έχοντας παρατήσει τα 10 χτυπημένα αυτοκίνητα και δεν με μετράτε ποτέ.
αν ήμουν πιωμένος. Πού έχω τη χειρότερη ποινική αντιμετώπιση? Δηλαδή, μήπως με συμφέρει στο κάτω-κάτω να σκοθώ να φύγω από το σημείο? Δεν νομίζω ότι συμφέρει να φύγετε. Παρότι που η ποινική απαξία και των δύο συμπεριφορών είναι η ίδια, δηλαδή είναι πλημελήματα. Μιλάμε για λικές ζημίες και ένα τροχαίο ατύχημα στο οποίο είμαστε υπό την επίρρεια μέθηση, διώκεται και τα δύο σαν πλημέλημα. Το τι ποινή θα επιβληθεί από το δικαστήριο τελικά θα κριθεί από τον δικαστή, λαμβάνοντας υπόψη και όλη τη συμπεριφορά που λέγαμε πριν. Το τι έκανε πριν, το ότι αν άφησε το αυτοκίνητο, αν πήγε, κοιμήθηκε, παραδόθηκε. Όλα αυτά θα ληφθούν υπόψη. Πάντως, χωρίς να είναι δική σας ευθύνη, γιατί δεν νομοθετείτε εσείς, έτσι όπως είναι ο νόμος σήμερα, δεν έχεις και πολύ σημαντικότερες κυρώσεις αν σηκωθείς και φύγεις, σε σχέση με το αν συλληφθείς και είσαι πάρα πολύ πιωμένος, για παράδειγμα. Μάλλον έτσι όπως είναι ο νόμος, πέφτεις και στα πιο μαλακά, θα πω εγώ. Αυτό δεν είναι δική σας ευθύνη, βεβαίως. Αλλά είναι ο νόμος έτσι. Δεν πέφτει μαλακά, είναι όμως η ίδια ποινική αντιμετώπιση. Δηλαδή, ας πούμε, τα έχει βάλει ο νόμος στη ίδια ποινική απαξία. Είτε φύγεις, είτε μείνεις. Κάτι πρέπει να φτιαχτεί εδώ. Γιατί το να φύγεις, νομίζω, είναι πολύ σοβαρότερο, έτσι, από το να μείνεις και να υποστείς τις συνέπειες των πράξεών σου από ένα σημείο και μετά. Υπερβολική ταχύτητα. Απ' τη μία μιλάμε για μια πόλη σε μόνιμο μποτιλιάρισμα, απ' την άλλη, όπου βρει κανείς ελεύθερο δρόμο, βλέπω και τις αναρτήσεις σας κατά καιρούς, και 200 και 210 και 220 και πάει λέγοντας. Νομίζουμε οι Έλληνες οδηγοί ότι είμαστε οι πιο καλοί οδηγοί του κόσμου. Τα στατιστικά δείχνουν άλλο πράγμα. Δεν ξέρω, νομίζω ότι πρέπει λίγο να αποκτήσουμε οδηγική κουλτούρα. Ο δρόμος δεν είναι πίστα. Εμείς θα θέλαμε σαν τροχέα πραγματικά να γίνονται όλοι αυτοί οι αγώνες σε ειδικούς χώρους κλειστούς, σε πίστες, με τα μέτρα ασφαλείας, με το κράνος τους, με τις ειδικές ζώνες ασφαλείας, να γίνονται αυτές οι εκδηλώσεις, οι αγώνες, όχι στους δρόμους όμως. Είναι θέμα φυσικής. Με 200 χιλιόμετρα φορά ζώνη, δεν φορά ζώνη. Δεν νομίζω ότι το ανθρώπινο σώμα μπορεί να αντέξει κάποια τέτοια πρόσκρουση. Από θέμα φυσικής μιλάμε. Τώρα δεν μιλάω απλώς για να γυρίσει το αυτοκίνητο, για ανατροπή, εκτροπή, τούμπες, φωτιές κλπ. Τότε μιλάμε για ελάχιστες περιπτώσεις πιθανότητες επιβίωσης. Δεν θα σας αμφισβητήσει κανείς προφανώς. Υπάρχει ένα αντίθετο επιχείρημα όμως, και δεν ξέρω αν το βλέπετε κι εσείς, ότι τα όρια που έχουν τεθεί αυτή τη στιγμή στους ελληνικούς δρόμους είναι τόσο χαμηλά, και μάλιστα χαμήλωσαν ακόμη περισσότερο μέσα στην πόλη σε πολλές περιπτώσεις, που είναι στην ουσία μη ρεαλιστικό αυτό το οποίο συμβαίνει. Για παράδειγμα, 100 χιλιόμετρα στην εθνική οδό, όταν πλέον τα σύγχρονα αυτοκίνητα είσαι στην τέταρτη ταχύτητα για να φτάσει στα 100 χιλιόμετρα, δεν έχεις βάλει καν την πέμπτη, έτσι. Ή 30 χιλιόμετρα μέσα στην πόλη σε πάρα πολλούς δρόμους, που αν πηγαίναμε όλοι με 30 χιλιόμετρα στην πόλη, σε αυτούς τους δρόμους, πραγματικά δεν θα φτάναμε ποτέ στον προορισμό μας. Θα ήταν 4 ώρες για να πας από μια μεριά της πόλης μέχρι την άλλη. Εδώ πρέπει να δούμε το θέμα των ορίων, εκτιμάται, ή είναι μια χαρά αυτά τα όρια, έτσι όπως βρισκόμαστε σήμερα? Θεωρώ ότι τα όρια ταχύτητας που έχουν τεθεί στους αυτοκινητόδρομους είναι πολύ σωστά οριοθετημένα. Είναι στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, δηλαδή εκεί κινούνται τα ευρωπαϊκά όρια ταχύτητας. Όχι όλες τις χώρες. Ναι, υπάρχουν κάποιες χώρες η Γερμανία που δεν έχουν, ας πούμε, κάποιο όριο, αλλά η εικόνα που έχουμε και από τους συναδέλφους της Γερμανίας είναι ότι όταν έχουμε τροχαίο ατύχημα με ταχύτητες μεγάλες κλπ. Μιλάμε για τροχαία θανατηφόρα, πολύ νεκρά κλπ. Γίνονται και εκεί. Θα σου πω πάλι από πλευράς προσέγγισης φυσικής και επιστημονικής. Όταν κινούμαστε 50 χιλιόμετρα και στείλουμε ένα μήνυμα στο κινητό, διανύουμε τουλάχιστον 70 μέτρα. Σωστά. Δηλαδή πάνω από το μισό γήπεδο ποδοσφαίρου. Με κλειστά μάτια θα το κάνετε ποτέ αυτό? Και μετά να μιλήσουμε για ταχύτητες αυτοκινητοδρόμους, σε ελληνικούς αυτοκινητοδρόμους, οι οποίοι δεν είναι και καλύτεροι, βέβαια δεν είναι και χειρότεροι, οι οποίοι δεν έχουν τις προδιαγραφές που πρέπει σε αρκετά σημεία. Δεν νομίζω ότι τα όρια αυτά έχουν τοποθετηθεί για να ταλαιπωρήσουν τους οδηγούς. Ήδη είναι 130 στους αυτοκινητόδρομους, ήταν 120, έγινε 130. Στις πόλεις, κατ' εμέ σωστά, έχουν γίνει 30 χιλιόμετρα το ανώτερο από 1η του 26, όπου οριοθετήσουν οι δήμοι. Μιλάμε για τροχαία ατυχήματα που θα μπορούσαν να αποφεύγονται με μικρά παιδιά. Πρόσφατα είχαμε στην Ηγουμενίτσα ένα ατύχημα, ένα μικρό παιδάκι, το οποίο εντάξει, δεν ξέρω ακριβώς πώς συνέβη, με τι ταχύτητα έχει το αυτοκίνητο, αλλά η μικρή ταχύτητα δίνει το χρόνο στον οδηγό να αντιδράσει. Δίνει το χρόνο στον πεζό να αντιδράσει, να δει. Τώρα μιλάμε για ταχύτητες οι οποίες μπορεί εμείς να τη φανταζόμαστε ότι είναι μικρές, χαμηλές, αλλά όταν κινούμε 30 χιλιόμετρα είναι σαν να πέφτει από τον πρώτο όροφο. Η πρόσκρουση, δηλαδή η πίεση που θα δεχτεί το ανθρώπινο σώμα. Δεν νομίζω ότι οι ταχύτητες αυτές
πρέπει να είναι ανοιχτές σε ένα αστικό περιβάλλον. Είπατε για 130 χιλιόμετρα στην εθνική οδό. Δεν είναι όλα τα σημεία βεβαίως. Όχι, έχουμε και εδώ λίγο την αγωνία του τι θα δούμε στα επόμενα 2 χιλιόμετρα. Γιατί πάει 130, 120, 110, 180 και πάλι 110 και πάλι 80. Πρέπει να είσαι και με το μάτι στην πινακίδα. Και εκεί δεν ξέρω αν χρειάζεται λίγο να. Σίγουρα. Εκεί πέρα και εμείς, σαν τροχιά, παρεμβαίνουμε σε κάποια σημεία των δικών αξώνων, οποίες θέλουν κάποιο εξορθολογισμό, είτε αύξηση των ορίων είτε μείωση. Γίνονται προτάσεις. Ο δρόμος μπορεί να φτιάχνεται, να κατασκευάζεται ένας αυτοκινητόδρομος σύγχρονος, αλλά οι ταμπέλες με το 80 μένουν σε πολλές περιπτώσεις. Ναι, είναι βέβαια δουλειά του άλλων υπουργείων, άλλων φορέων κλπ. Δεν είναι δική σας, προφανώς. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν το παρακολουθούμε κι εμείς. Δηλαδή, εμείς συγκεντρώνουμε τροχαία ατυχήματα. Τα τροχαία ατυχήματα που συγκεντρώνουμε τα διανύμουμε στους αρμόδιες υπηρεσίες, στο Δήμο, στην Περιφέρεια, στο Υπουργείο. Εάν μπορούσαν και όπου μπορούν, φαντάζομαι μειώνουν τα όρια ταχύτητα, αυξάνουν τα όρια ταχύτητας, δηλαδή σε σημεία που δεν έχουμε τροχαία ατυχήματα. Όμως τα τροχαία ατυχήματα που συμβαίνουν δείχνουν ότι δεν μπορούμε να ανεβάσουμε τα όρια ταχύτητας. Και έχουμε και τις κάμερες πλέον, οι οποίες μπαίνουν πολύ πιο μαζικά στη ζωή μας από ένα σημείο και μετά. Μπαίνουν κάμερες και σε εθνικές οδούς. Εδώ τώρα η κάμερα με φωτογραφίζει πότε, για να το πω απλά. Αν είμαι ακριβώς στο όριο και έχω περάσει 1 χιλιόμετρο το όριο το οποίο λέει πινακίδα, μου δίνεται ένα 10% χαριστικά. Αν πάω λίγο παραπάνω, μου δίνεται 20%. Πότε μπλέκω. Τώρα οι νέες κάμερες έχουν αλγόριθμους, τεχνητή νοημοσύνη εισαγωγικά θα πω, οι οποίες ελέγχουν όχι μόνο την ταχύτητα και παραβάσεις ζώνης και κινητού, θα έχουν αυτή τη δυνατότητα και κράνους και αν φοράει ο συνεπιβάτης κλπ. Πολλαπλές παραβάσεις. Άρα η κάμερα θα βλέπει ακόμη και αν εγώ εκείνη την ώρα στέλνω μήνυμα στο κινητό. Φυσικά, ναι. Και ο αλγόριθμος θα βλέπει αν αυτό που κρατάει είναι κινητό, είναι καφές κλπ. Θεωρητικά μπορεί να κόψει παράβαση τα πάντα. Το όριο ταχύτητας ρυθμίζεται επιχειρησιακά από τον κάθε διοικητή της τροχέας κλπ. Και είναι το όριο που προβλέπεται. Δηλαδή, αν έχει 70, στα 71 σε γράφει. Σε 71 σε γράφει. Σοβαρά τα πράγματα λοιπόν. Πολύ σοβαρά τα πράγματα και για τα κινητά πλέον. Το είπατε και πριν. Οδήγηση και ομιλία στο κινητό, οδήγηση και μήνυμα στο κινητό ή scrolling εκείνη την ώρα. Έτσι. Και εκεί πάμε σε αφαίρεση διπλώματος και σε πολύ αυστηρές ποινές. Στα 350 ευρώ πρόστιμο διοικητικό και αφαίρεση άδειας οδήγησης για 60 ημέρες. Τα στοιχεία σας δείχνουν ότι τα κινητά προκαλούν τροχαία ατυχήματα. Είναι η απόσπαση προσοχής που λέμε, είναι από τις βασικότερες παραβάσεις που προκαλούν τροχαίο ατύχημα και ειδικά σε αστικό περιβάλλον. Δηλαδή, σε οδικούς άξονες του λεκανοπεδίου μέσα στην Αττική έχουμε πιο πολλές παρασύρεις. Δηλαδή, αφαιρείται ο οδηγός, κοιτάζει το κινητό τηλέφωνο και διανύει μια απόσταση, όπως είπα πριν, με 30 χιλιόμετρα κάνει 50 μέτρα, μισό γήπεδο. Είναι με κλειστά μάτια εκείνη τώρα. Είναι εκτός οχήματος. Δεν οδηγεί, κάνει κάτι άλλο εκτός από την οδήγηση. Άρα ένας από τους βασικούς παράγοντες στο κινητό τηλέφωνο πρόκλησης τροχαίων ατυχημάτων. Η λεγόμενη απόσπαση προσοχής να είναι από τις βασικές παραβάσεις. Είτε είναι αυτό κινητό τηλέφωνο, είτε να μιλήσω στο τηλέφωνο, να στείλω ένα μήνυμα, είτε να δω ένα βίντεο που κάνουν πολλοί οδηγοί που τους βλέπουμε. Όλα αυτά τώρα οδηγούν στο τροχαίο ατύχημα. Και μάλιστα ο νέος κώδικας οδικής κυκλοφορίας έχει προβλέψει ότι στην περίπτωση που προκληθεί ατύχημα και διαπιστωθεί η χρήση κινητού τηλεφώνου προκάλεσε αυτό το ατύχημα, τότε μιλάμε για κακουργηματική παράβαση. Σαν το αλκοόλ, με λίγα λόγια. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ επιβαρυντικός παράγοντας πλέον το κινητό τηλέφωνο. Αν τρακάρω ή χτυπήσω κάποιον επειδή κρατούσα το κινητό, είναι σαν να έχω πιει. Σωστά. Το ίδιο ακριβώς διώκεται. Δηλαδή, είναι παραβάσεις οι οποίες, όπως είπα πριν, εξορθολογίστηκαν και ακολούθησαν τα δεδομένα που έχουμε συγκεντρώσει σαν τροχαία εμείς και τα υπόλοιπα υπουργεία. Ότι έχουμε δει ότι η απόσταση προσοχής συντελεί στην πρόκληση τροχαίων ατυχημάτων. Οπότε πρέπει να τιμωρείται παραπάνω, πιο αυστηρά. Όσο περισσότερο δράτε βεβαίως στους δρόμους, όσο περισσότερο έχουμε όλους αυτούς τους ελέγχους, θα έχουμε και τις κάμερες στη ζωή μας σε λίγο, τόσο περισσότερα διπλώματα αφαιρείτε και τόσες περισσότερες κλήσεις κόβετε. Άρα, φαντάζομαι η ουρά στο γραφείο σας απ' έξω για εκείνους οι οποίοι με κάποιο τρόπο θέλουν να σβήσουν μια κλήση έχει μεγαλώσει πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Ναι, όντως είναι μια παρεπόμενη συνέπεια, μια γραφειοκρατική διαδικασία. Βέβαια, σε αυτό το σκέλος θέλω να πω ότι πλέον νέα τεχνολογία, το gov.gr, δίνει τη δυνατότητα στους πολίτες να στέλνουν τις ενστάσεις τους ηλεκτρονικά. Απλώς θα έρθουν να παραδώσουν την άδεια οδήγησης και εφόσον μιλάμε πλέον για την ψηφιακή άδεια οδήγησης που προβλέπεται πλέον, δεν χρειάζεται καν ούτε να παραδώσει την άδεια οδήγησης. Μπαίνει μια φραγή στο ηλεκτρονικό δίπλωμα και πλέον με τα tablets που διαθέτουν οι αστυνομικοί, βλέπουμε επιτόπου ότι ο οδηγός αυτός δεν έχει το δίπλωμά του, άρα κόβουμε την παράβαση. Εντάξει, βέβαια, και αυτό μειώνει την ουρά στο γραφείο. Βέβαια, αν
στείλω μέσω Gov τις αντιρρήσεις μου, δεν θα μπορώ να σας πω ότι είμαι και φίλος του τάδε ή με στέλνει ο τάδε και άρα αν μπορείτε κάντε κάτι καλύτερο να πάρω το δίπλωμά μου σε 2 μέρες. Το περίφημο ειρηνικό λουσφέτη δεν περνάει μέσα από τον Gov, καταλαβαίνετε. Το τι θα πει ο κάθε πολίτης δεν νομίζω ότι θα σταματήσει το ηλεκτρονικό μέσο ή το απευθείας κλπ. Πολλοί συμπολίτες μας αναφέρουν διάφορους λόγους. Συνήθως έχουν να κάνουν δυστυχώς ή ευτυχώς με βιοποριστικούς, με θέματα υγείας κλπ. Υπάρχουν και αυτοί κάποιοι ελάχιστοι οι οποίοι προσπαθούν να προσεγγίσουν τις υπηρεσίες τροχέας για να πάρουν το δίπλωμά τους πίσω με άλλους τρόπους. Ποιες είναι οι συνηθέστερες δικαιολογίες που ακούτε? Όπως σας είπα πριν, σημαντικές ενστάσεις έχουν να κάνουν με τα βιοπεριστικά, δηλαδή το φέρουμε την άδεια οδήγησης, είναι οδηγός επαγγελματίας, ας πούμε, είναι οδηγός φορτηγού και οδήγησε ένα μηχανάκι, το αφαιρείται ολόκληρη άδεια οδήγησης, όλο το έντυπο δηλαδή και δεν μπορεί να δουλέψει, θέματα υγείας αρκετές φορές. Εκεί ο κάθε διοικητής λαμβάνει υπόψη την τεκμηρίωση που θα πει τους λόγους και έχει το δικαίωμα ή την υποχρέωση της δημόσιας διοίκησης να κρίνει που έχει την παράβαση που έχει μπροστά του. Αλλά μέθη, κράνος, παραβάσεις αυτές οι σκληρές. Εκεί δεν είστε ελαστικοί. Όχι, καθόλου. Μέθη, κράνος, φανάρια φαντάζομαι, σηματοδότες, ταχύτητες είναι παραβάσεις οι οποίες οδηγούν στο τροχαίο ατύχημα. Ράμπες αμαία. Δεν σεβόμαστε τους συμπολίτες μας. Μιλάμε για αντικοινωνικές παραβάσεις. Δεν ξεφεύγουμε από το πλαίσιο το στενό της τροχαίας παράβασης. Μιλάμε για αντικοινωνικές παραβάσεις. Επειδή βεβαίως είμαστε στην Ελλάδα, κύριε Παπαγεωργίου, υπάρχει και το αθάνατο ελληνικό ρουσφέτη. Θα σας πάρει κάποιος και θα σας πει: ο Αντώνης είναι καλό παιδί, δώστε το δίπλωμα. Οι πολιτικές πιέσεις πολλές φορές δεν έχουν σταματήσει αυτά στη χώρα μας. Δυστυχώς δεν θα κρυφτούμε. Υπάρχουν και αυτές οι πιέσεις, αλλά ο κάθε διοικητής παίρνει την απόφασή του και φυσικά υπάρχει ο έλεγχος. Δηλαδή δεν γίνεται αυτοβούλος ο κάθε διοικητής και σβήνω ή δίνω τα στοιχεία πιο πριν. Πρέπει να αποδείξει για ποιο λόγο, να τεκμηριώσει για ποιο λόγο τα έδωσε τα στοιχεία αυτά. Είναι μια προβλεπόμενη διαδικασία, η διοικητική διαδικασία. Ελέγχεστε από κάποιον. Φυσικά, ελεγχόμαστε από το αρχηγείο μας, από το Υπουργείο μας, ελεγχόμαστε. Φυσικά, ναι. Άρα δεν είναι και ασίδωτος ο κάθε διοικητής, λέτε, να δίνει πινακίδες ή οτιδήποτε άλλο. Φυσικά και όχι. Ποιοι είναι καλύτεροι οδηγοί στην Ελλάδα, οι γυναίκες, οι άντρες? Το λέω αυτό γιατί έχουμε πολλά στερεότυπα πολλές φορές, αλλά η πραγματικότητα ίσως η δική σας είναι διαφορετική. Εγώ θα μιλήσω με στατιστικά. Αυτό που δείχνουν τα στατιστικά είναι ότι οι γυναίκες εμπλέκονται σε μικρότερο βαθμό στα τροχαία ατυχήματα από ότι οι άντρες. Άρα το στερεότυπο οι γυναίκες δεν είναι καλοί οδηγοί, στην πράξη δεν επιβεβαιώνεται. Δεν επιβεβαιώνεται καθόλου. Οι νέοι ηλικιωμένοι. Εδώ η πίτα είναι μοιρασμένη λίγο διαφορετικά. Θα έλεγα ότι είναι ισομερός η εμπλοκή τους. Δεν μπορούμε να πούμε ότι οι ηλικιωμένοι έχουν μεγαλύτερη πίτα στο τροχαίο ατύχημα, αλλά ούτε και οι νεαροί. Είναι ισομερός κατανεμημένα μέχρι 20, από τα 20 μέχρι 30, από τα 30 μέχρι τα 60. Είναι ηλικίες οι οποίες έχουν την εμπλοκή στο τροχαίο ατύχημα. Αυτό που λίγο έτσι διαφοροποιείται στις κατηγορίες και στις ηλικίες είναι ότι οι νέοι έχουν περισσότερα τροχαία ατυχήματα που έχουν να κάνουν με εκτροπές, με ανατροπές, με πλαγιομετωπικές συγκρούσεις. Οι ηλικιωμένοι έχουν να κάνουν με παρασύρσεις, πάρα πολλές, δηλαδή έχουν εμπλοκή στα παρασύρσεις, με νοτοπικές, δηλαδή πέφτει σε κάποιο αυτοκίνητο το οποίο είναι μπροστά του. Τέτοιες παραβάσεις που έχουν να κάνουν με τα αντανακλαστικά, αν θέλετε, με τις ηλικίες κλπ. Ή με το νερό της ηλικίας αντίστοιχα. Πρέπει να δουλέψουμε και λίγο καλύτερα το σύστημα στο πώς διατηρούν τα διπλώματά τους, εκτιμάται οι ηλικιωμένοι άνθρωποι. Και το λέω αυτό γιατί έχουμε δει τρελά και απίθανα το τελευταίο διάστημα. Ανθρώπους ανάποδα στην εθνική οδό για πολλά χιλιόμετρα, ανθρώπους οι οποίοι δεν φρενάρουν καν στη διάβαση και παίρνουν ανθρώπους μαζί τους. Πρέπει να μπει ένα όριο στο πού μπορεί να οδηγήσει κάποιος. Έχουμε ανθρώπους 80 χρόνων, 85 χρόνων. 90 χρονών που λέει ο λόγος, που πάνε με μια ανανέωση τυπική και παίρνουν το δίπλωμά τους και συνεχίζουν. Είπατε το τελευταίο είναι σωστό. Δεν θέλουμε να είναι τυπική ανανέωση. Θέλουμε η ανανέωση να είναι ουσιαστική. Θέλουμε ο έλεγχος, ο ιατρικός και ο ψυχοπαθολογικός να είναι πλήρης και να ελέγχουν την ουσία. Δηλαδή, μπορεί ο ηλικιωμένος να οδηγεί, μπορεί ο νεαρός ακόμα να οδηγεί. Εμείς έχουμε τη διαδικασία να ελέγχουμε ακόμη και εσάς, ας πούμε, αν σας δούμε στο δρόμο να σας καταλάβουμε να οδηγείτε και δούμε κάτι περίεργο στη συμπεριφορά σας, να σας κάνουμε διαδικασία για αφαίρεση του διπλώματος, για επανεξέταση. Ότι δεν οδηγάς καλά. Ναι, πήγαινε να σας ξαναεξετάσω. Ναι. Γιατί το κάνετε αυτό? Ναι, το κάνουμε. Είτε από καταγγελίες, είτε διαπιστώνουμε εμείς τροχονόμοι ότι κάποιος αν οδηγός... το κάνατε συστηματικά αυτό, θα είχατε μαζέψει πάρα πολλά διπλώματα. Γιατί όλοι βλέπουμε γύρω μας ανθρώπους οι οποίοι δεν θα έπρεπε να οδηγούν. Το κάνουμε αρκετά συχνά, θα έλεγα. Παλιότερα λιγότερο, τώρα αρκετά συχνά. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε και 5 παραβάσεις το μήνα μέσω τέτοιες παραβάσεις. 5 διαδικασίες αφαίρεσης της άδειας οδήγησης μέσω επανελέγχου. Πείτε μου το προφίλ του Έλληνα οδηγού. Είμαστε καλοί οδηγοί.
Θεωρούμε ότι είμαστε οδηγάρες. Είμαστε κακοί οδηγοί συγκριτικά με άλλες χώρες. Είμαστε απίθαρχοι. Τι οδηγός είναι ο Έλληνας? Ο Έλληνας οδηγός, όπως είπα και πριν, θεωρείται ότι είναι ο καλύτερος οδηγός του κόσμου. Έχει πάντα δίκιο. Δεν δέχεται ότι έχει κάνει λάθος. Αλλά όπως είπα και πριν, τα στατιστικά δείχνουν ότι όλοι μας κάνουμε λάθη. Πρέπει όλοι να αντιλαμβανόμαστε ότι άλλο το λάθος, δηλαδή σκάει ένα λάστιχο και έγινε τροχαίο ατύχημα, και άλλο το ότι υπερέβησα την διπλή διαχωριστική, ότι πέρασα το πορτοκαλί κόκκινο φανάρι, ότι δεν φόρεσε το κράνος. Άλλη συμπεριφορά η μία, άλλη συμπεριφορά η άλλη. Το παραδεχόμαστε το λάθος μας? Όχι. Όχι. Ακόμα και αν είναι εξόφθαλμο, δηλαδή το έκανες. Μπήκα στη Λέα, σε έπιασα με στη Λέα, όχι δεν μπήκα. Και το γνωστό που λένε ότι γιατί εμένα, γιατί όχι και αυτόν, γιατί όχι και τον άλλον, γιατί όχι και εκείνον. Γιατί έπιασε σε μένα και όχι τον άλλον. Ναι. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Είναι από τις δικαιολογίες που λένε οι οδηγοί στο σημείο του ελέγχου, αλλά είναι. Εγώ αυτόν διαπίστωσα ότι έκανε την παράβαση. Mm-hmm. Δεν μπορεί να αντιληφθεί ότι έχω ελέγξει άλλους 100 πριν από αυτόν και άλλους 100 μετά από αυτόν, και δεν το κάνω επί σκοπού. Δεν θέλω να βεβαιώσω την παράβαση για να το βεβαιώσω την παράβαση. Σκοπός είναι να καταλάβει ότι αυτή η συμπεριφορά, η οδηγική, είναι τέτοια που θα τον βάλουν σε μια παύση 60 ημέρες, να καταλάβει λίγο τι συνέβη, για να μην το ξανακάνει. Γιατί θέλουμε να μην εμπλέκει σε τροχαία ατυχήματα. Το γιατί εμένα βεβαίως είναι η συνέχεια της λογικής. Έλα μωρέ, όλοι το κάνουμε. Έτσι. Αυτή είναι η συνέχεια του γιατί εμένα. Γιατί σταματά σε μένα αφού όλοι το κάνουμε αυτό, την τάδε παράβαση, για παράδειγμα. Υπάρχουν και αυτές τις δικαιολογίες, ναι, αλλά όταν θα γίνει το τροχαίο ατύχημα θα πούνε γιατί τροχαία, γιατί δεν έγραφες παραβάσεις τροχονόμε, γιατί δεν έκανες τροχονόμε τον έλεγχο του τον επιτόπιο. Δηλαδή είμαστε μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα οι τροχαίοι. Με το χέρι στην καρδιά τώρα ένας άνθρωπος στέλεχος της τροχέας, στην ιδιωτική του ζωή τι παραβάσεις κάνει? Είστε κι εσείς ένας οδηγός όπως όλοι μας. Όταν βγάζετε τη στολή, πηγαίνετε στο σπίτι σας, εσείς τι παραβάσεις θα κάνατε? Αν με ρωτάτε εμένα προσωπικά, ναι, με τα τροχαία ατυχήματα που έχουμε δει και έχω διαχειριστεί, πηγαίνω στην Εθνική Οδό δεξιά λωρίδα με 110 χιλιόμετρα. Αυτό κάνω γιατί και αμφιβάλλω αν θα μπορέσω να αντιδράσω σαν Δημήτρης Παπαγεωργίου στο οτιδήποτε πεταχτεί μπροστά μου ή οποιοδήποτε συμβάν. Ειδικά δε στις πόλεις, ακόμη πιο προσεκτικός. Γιατί έχουν δει πολλά τα μάτια σας. Πάρα πολλά. Και δεν θέλω κανένα συμπολίτης μας, κανένα συνάνθρωπος να δει αυτά που έχουμε δει εμείς, που βλέπουν ειδικά οι συνάδελφοι που είναι στον ακριτικό. Καταστάσεις τραγικές. Ήδη φέτος το 2025 έχουμε το πρώτο οκτάμηνο 93 συμπολίτες μας νεκρούς. Δεν μιλάμε για σοβαρά τραυματίες, δεν μιλάμε για ελαφρά, που είναι πάνω από 4.000. Έχουμε ελέγχους πολύ πιο ουσιαστικούς. Έχουμε πολύ σκληρότερες ποινές και πρόστιμα. Έχουμε κάμερες. Έχουμε εσάς που πλέον είσαστε στον δρόμο με νέα ομάδα. Μείωση των τροχαίων δεν έχουμε. Έχουμε μείωση των τροχαίων ατυχημάτων. Έχουμε ποσοτική μείωση των τροχαίων ατυχημάτων. Δηλαδή, πέρυσι είχαμε 123 συμπολίτες μας νεκρούς, φέτος έχουμε 93. Είναι 15% μείωση χοντρικά. Είναι σημαντική μείωση. Αλλά δεν έχουμε ποιοτική βελτίωση στα τροχαία ατυχήματα που συμβαίνουν. Δηλαδή, προσπαθώ να καταλάβω αν αξίζει όλο αυτό. Καταλάβετε αν είχε ένα αποτέλεσμα. Ναι, αξίζει και γι' αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε και να κινούμαστε προς την ίδια κατεύθυνση. Αυτό όμως που βλέπουμε είναι ότι ποιοτικά βλέπουμε τροχαία ατυχήματα έντονα, ατυχήματα που παίρνουν διαστάσεις στα social media κλπ. Ατυχήματα τα οποία δεν έχουν τόσο άμεση, περίεργα, μη λογικά, με μεγάλες ταχύτητες σε αστικές περιοχές, με παραβιάσεις κατά φανώς του ερυθροσηματοδότη, υπό την επίρρεια μέθης. Τα ατυχήματα τα οποία με μία απλή διόρθωση συμπεριφάσης θα μπορούσαμε να είχαμε αποφύγει. Σαν να υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων που δεν ενδιαφέρεται καν για ό,τι συζητάμε αυτή την ώρα και συνεχίζει να οδηγάει όπως οδηγούσε. Έτσι, και χειρότερα, δεν ξέρω. Το ίδιο. Είναι ο σκληρός πυρήνας κάποιων οδηγών. Νομίζω είναι παγκοσμίως αυτό το ζήτημα. Είναι κάποιοι συμπολίτες μας οι οποίοι δύσκολα θα διορθωθούν. Αλλά αυτό που θα συντελέσει σε αυτό είναι και το να κάθεσαι σε ένα φανάρι και να βλέπεις 15-20 οδηγούς δίπλα σου να φοράνε λικράνος και εσύ να είσαι ο μόνος χωρίς κράνος. Νομίζω βοηθάει και αυτή η κοινωνική πίεση, η συμπεριφορά όλων μας όταν βελτιώνεται, μας τραβάει όλους να βελτιωνόμαστε. Με το παράδειγμα λειτουργούμε, κύριε Παπαγεωργίου. Δηλαδή, βλέπουμε έναν επώνυμο όπως ο κύριος Μπισμπίκης με χειροπέδες στα δικαστήρια επειδή προκάλεσε ένα τροχαίο. Αυτό
μου ξυπνάει κάτι εμένα 10 φορές περισσότερο από ότι να ακούω εσάς να μου λέτε συμβουλές, για παράδειγμα. Και μια χαρά συνέβη αυτό και τον έχουμε τώρα με τις χειροπέδες στον εισαγγελέα για να καταλάβουν και οι υπόλοιποι. Λειτουργούμε με το παράδειγμα. Όπως θα σας πω πολύ ωραία, μία εικόνα 1000 λέξεις. Μία εκπομπή όπως η δικιά σας τώρα, αυτό που κάνετε, θα την ακούσουν πάρα πολλοί συμπολίτες μας. Μία εικόνα 1000 λέξεις. Μία εκπομπή 1000 λέξεις. Ένας επώνυμος με χειροπέδες, 1000 εκπομπές. Δηλαδή όλα αυτά βοηθάνε στο να προλάβουμε, να συμμορφωθούμε, να αλλάξουμε συμπεριφορά οδηγική. Δεν θέλει η τροχιά να γράφει παραβάσεις. Θέλουμε να μείνουμε χωρίς δουλειά. Αυτό είναι το ευκταίο. Μέχρι τότε όμως θα το πετύχουμε αυτό, θα είμαστε στους δρόμους και θα γράφουμε παραβάσεις. Να σας ευχηθώ να μείνετε χωρίς δουλειά και δεν το βλέπω για τις επόμενες πολλές δεκαετίες. Κύριε Παπαγεωργίου, ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.